για την καλή συνεργασία που έχουμε, που είχαμε και που θα έχουμε και στο μέλλον. Να ξέρετε ότι θεωρώ πάντα ότι η κοινοβουλευτική ομάδα είναι η αιχμή του δόρατος. Είναι εκείνοι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι πάντα μπροστά, πάντα μπροστά στους πολίτες. Είναι εκείνοι οι οποίοι δέχονται όλο το θυμό και την αγανάκτηση και την πικρία, πολλές φορές αδίκως, των πολιτών, που όμως πρέπει να σταθούμε όρθιοι, να τους εξηγήσουμε, να καταλάβουμε τον πόνο τους και να τους πείσουμε να ξανάρθουν να ψηφίσουν τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί είμαι σίγουρος ότι θα το κάνουν. Και γι' αυτό ακριβώς θέλω να σας πω ότι στηρίζομαι πάρα πολύ στο ότι οι συνάδελφοι βουλευτές θα δώσουν τη μάχη στον νομό τους, αλλά και στους όμορους νομούς, και ταυτόχρονα με τις διαδικασίες που έχουμε για την ώρα μάχης, και στην ώρα μάχης εκτελούμε, δεν συζητούμε πολύ, τρέχουμε, θα πειθαρχήσουμε και θα πάμε συντεταγμένα όπου μας πει η Εκλογική Επιτροπή, σε όποιους νομούς μας έχει ορίσει, και θα έχουμε έναν ομοιογενή πολιτικό λόγο που βεβαίως ο καθένας θα μπορεί να προσθέτει τη δικιά του πινελιά, τους δικούς του χαρακτηρισμούς και τη δική του έκφραση. Και γι' αυτό ακριβώς θέλω να τονίσω κιόλας ότι για μένα όλοι οι συνάδελφοι βουλευτές, αλλά και οι πολιτευτές που έχουν συμβάλει στην πορεία της Νέας Δημοκρατίας διαχρονικά, είναι αυτή η αιχμή δόρατος πάνω στην οποία στηρίζομαι. Και να σας πω ότι ήδη έβγαλα ανακοίνωση όπου τονίζω ότι ο κάθε βουλευτής συμμετέχει ο ίδιος προσωπικά στην ομάδα εργασίας με βάση την οποία θα φτιάξουμε και θα παρουσιάσουμε την επικαιροποιημένη πρότασή μας, γιατί υπάρχει η πρόταση της Νέας Δημοκρατίας και ακούω πολλές φορές ποιο είναι το πρόγραμμα, ποια είναι η πρόταση, υπάρχει και οφείλουμε να την επικαιροποιήσουμε, και σε αυτό θα συμβάλλει ο κάθε συνάδελφος βουλευτής με το δικό του όνομα, με τη δική του σφραγίδα, με τη δική του πινελιά στη νέα πρόταση την οποία θα παρουσιάσουμε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης πιο ολοκληρωμένη. Και ταυτόχρονα να σας πω ότι από την πρώτη στιγμή που ανέλαβα, επειδή αυτό συζητείτε, τόνισα προς όλους τους συναδέλφους ότι όλοι οι βουλευτές όλων των περιφερειών, όλων των ψηφοδελτίων, θα ξαναείναι και πάλι στην πρώτη γραμμή της μάχης ως εκλεγμένοι βουλευτές, γιατί ακριβώς τους εμπιστεύθηκαν οι πολίτες πριν λίγους μήνες. Και θεωρώ αντιδεοντολογικό, θεωρώ αντιδημοκρατικό ένα πρόσωπο ή μια επιτροπή ολιγομελής να παρέμβει στη βούληση του εκλεκτορικού σώματος του κάθε νομού. Αυτό δεν σταμάτησα να το επαναλαμβάνω και να το τονίζω. Και σας το τονίζω και πάλι, γιατί ακριβώς το θέμα δεν είναι ποιος θα βάλει ποιους στα ψηφοδέλτια, γιατί εγώ πιστεύω ότι όλοι εκφράζουμε τη Νέα Δημοκρατία και μόνο. Εκφράζουμε τις αρχές μας, τις αξίες μας και για αυτές αγωνιζόμαστε. Και ταυτόχρονα διαβεβαίωσα και χθες τους εκλεκτούς φίλους οι οποίοι συμμετείχαν στα ψηφοδέλτια και έδωσαν τη μάχη τους και θα ξανασυμμετέχουν αν ιδιωτελώς, ότι όσοι δεν θέλουν να είναι υποψήφοι για διάφορους λόγους ο καθένας και μας το δηλώσει, δεν σημαίνει ότι φεύγει από τον αγώνα, τον θεωρούμε συναγωνιστή, τον θεωρούμε ότι προχωράμε μαζί, αλλά ευχαρίστως θα έχουμε μια εκπροσώπηση καινούρια η οποία θα συμβολίζει κάτι συγκεκριμένο στα ψηφοδέλτια και στον κάθε νομό. Δεν θα είναι μια αυθαίρετη επιλογή, αλλά θα συμβολίζει ίσως τα επιμελητήρια και την πίστη μας στην επιχειρηματικότητα. Στους αγροτικούς νομούς θα συμβολίζει τη στήριξη προς τον αγροτικό κόσμο. Πάντως κάτι θα συμβολίζει. Γιατί πρέπει να υπάρχουν κριτήρια τα οποία να δείξουν προς τον ελληνικό λαό ότι εμείς προχωράμε σύμφωνα με τις αρχές μας. Και θέλω ταυτόχρονα να επισημάνω ότι τελικά προκήρυξε ο Πρωθυπουργός στις εκλογές, προκηρύξε σε λίγη ώρα, διαλύεται η Βουλή, αλλά τελικά μόνο εμείς δεν ευνηδιαστήκαμε από ό,τι φαίνεται. Φαίνεται ότι ευνηδίασε το κόμμα του και τους συντρόφους του, φαίνεται ότι ευνηδίασε το συγκυβερνήτη του που τον βρήκε μεσοπέλαγα να πηγαίνει στα νησιά, φαίνεται ότι ευνηδίασε τους πάντες εκτός από τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί εμείς, παρότι εκείνη την ώρα του δίναμε τη στήριξή μας στα μεγάλα, στα πολύ μεγάλα που ήταν η σταθερότητα και η ευρωπαϊκή πορεία της χώρας, αυτός εκείνη την ώρα ταυτόχρονα ασχολείται με τα πολύ μικρά και μας είπε χθες ότι από τις 12 Ιουλίου είχε βάλει στο μυαλό του τις εκλογές. Αυτό και μόνο φτάνει για να συγκρίνει κανείς
το πώς η Νέα Δημοκρατία στέκεται στη μεγάλη εικόνα θετικά, αναλαμβάνοντας κόστος οι ίδιοι, και πόσο μικρός και λίγος τελικά είναι εκείνος ο οποίος έσκαβε το λάκκο μας την ώρα που εμείς του δίναμε στήριξη. Και είμαι σίγουρος ότι οι πολίτες αυτά θα τα κρίνουν. Και σας λέω ότι μόνο εμάς δεν ευνηδίασε, διότι από ό,τι βλέπω εμείς έχουμε τους συνδυασμούς μας έτοιμους κατά ένα 80-90%. Εμείς έχουμε την καμπάνια μας έτοιμη, η οποία στηρίζεται στην αλήθεια και με γνώμονα το συμφέρον των πολιτών, και γι' αυτό μόλις τις προκηρύξει θα είμαστε πρώτοι στο διαδίκτυο με φιλμάκι, το οποίο θα δείχνει ότι ξεκινάμε. Και είναι το σύνθημά μας για αυτή τη βδομάδα. Ότι ξεκινάμε έτοιμοι μαζί με τον πολίτη για μια άλλη καλύτερη διαφορετική Ελλάδα. Οι μόνοι λοιπόν που δεν έχουμε ευνηδιαστεί είμαστε εμείς. Όμως θα πρέπει να σας πω ότι θα προχωρήσουμε ξεκινώντας και με κάτι άλλο που συμβολίζει. Την Τρίτη καλούμε μια μεγάλη ανοιχτή συγκέντρωση στη Ριγίλης για να συμβολήσουμε ότι ξεκινάμε από τις ρίζες μας, για να προχωρήσουμε προς τα εμπρός στον δρόμο που είχαμε χαράξει από το 1974. Άρα ξεκινούμε σήμερα μια νέα πορεία προς το λαό. Ξεκινούμε μια νέα μάχη για την Ελλάδα και τους Έλληνες, και τη μάχη αυτή υποχρεούμαστε να την κερδίσουμε. Δεν έχουμε περιθώρια να μην την κερδίσουμε. Και μπορούμε να την κερδίσουμε. Το χρωστάμε στην πατρίδα μας, το χρωστάμε σε όλες τις Ελληνίδες και σε όλους τους Έλληνες. Διότι δεν αντέχει η Ελλάδα άλλη αστάθεια και αβεβαιότητα. Δεν αντέχει άλλα παιχνίδια κομματικών και ιδιωτελών σκοπιμοτήτων. Δεν αντέχει μαθητευόμενους φακίριδες, ούτε ανεύθυνους να παίζουν τη μοίρα μας στα ζάρια, όπως είχαμε προεκλογικά στο σποτάκι μας. Χρειάζεται λοιπόν η Ελλάδα να σταθεί ξανά στα πόδια της. Χρειάζεται σιγουριά και στέρεα βήματα. Χρειάζεται αποκατάσταση της σταθερότητας, της σιγουριάς και της εμπιστοσύνης. Χρειάζεται για όλα αυτά ειλικρίνεια, συνεννοήσεις, συνενέσεις, έντιμες συμφωνίες, συνεργασία των πολιτικών δυνάμεων. Εμείς αποδείξαμε πολλές φορές ότι πιστεύουμε στις συνεργασίες και το κάναμε πράξη. Αποδείξαμε δηλαδή στην πράξη ότι βάζουμε πλάτη για την Ελλάδα. Ήμασταν παρόντες στη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών όταν ο κύριος Τσίπρας εχμαλωτίστηκε στα αδιέξοδά του και ζητούσε βοήθεια, και μάλιστα από εμάς. Είπαμε ναι στη Βουλή όταν και όποτε χρειάστηκε η ψήφος μας για να κρατηθεί η Ελλάδα στην Ευρώπη, να κρατηθεί στην Ευρωζώνη. Μιλήσαμε με όλους και μιλάμε ακόμα με όλους, παρόλες τις διαφορές που έχουμε, από τη στιγμή μάλιστα που ο κύριος Τσίπρας αποφάσισε να δραπετεύσει και παραιτήθηκε. Μόνο ο ίδιος αρνήθηκε το διάλογο. Μόνο αυτός δεν θέλησε να δει κανέναν. Μόνο αυτός μας εξέπεψε μήνυμα ότι ούτε θέλει να μας δει. Απέδειξε καθεστωτική νοοτροπία. Απέδειξε πώς σκέφτεται. Απέδειξε ότι έχει αλαζονία, και μάλιστα σε βαθμό που τον τυφλώνει. Άρχισε ταυτόχρονα να κρύβεται. Έκανε μια εμφάνιση χθες και όλοι πήραμε μια γεύση. Αλλά δυστυχώς άρχισε και να περιφρονεί και το Σύνταγμα. Και με διάφορες διαρροές να βρίζει και να με δηλώσεις των εκπροσώπων του να δείχνει ότι βρίσκεται σε πανικό και να συνεχίζει την απόπειρα εξαπάτηση των Ελλήνων. Τον παρακολουθούμε, αλλά δεν τον ακολουθούμε. Τον αφήνουμε μόνο του σε αυτόν τον ολισθηρό δρόμο που διάλεξε. Εγώ εξακολουθώ να ζητώ, ήδη ζήτησα, τουλάχιστον δύο debate. Τουλάχιστον δύο φορές να βρεθούμε στο διάλογο. Ένα άλλη αρχηγή, που ίσως χρειαστεί και δεύτερο, και ένα τουλάχιστον με τον κύριο Τσίπρα ως παραιτηθέντα πρωθυπουργό. Και επειδή ξέρω ότι θα βάλουν διάφορα διαδικαστικά στις συζητήσεις στη διακομματική, αλλά λέμε όσους όρους θέλει, με όποιες προϋποθέσεις θέλει, όποια μέρα θέλει, με όποια ώρα θέλει. Αρχηγών των πολιτικών δυνάμεων να δώσουμε στον κόσμο τη δυνατότητα να κρίνει, να συγκρίνει τις θέσεις και τους στόχους και σχέδια του καθενός μας. Δεν χρειάζεται άλλη απόπειρα εξαπάτησης του κόσμου, δεν χρειάζεται άλλος λαϊκισμός, δεν χρειάζονται κυρίως άλλα ψέματα στον κόσμο. Και το τονίζω, δεν είναι μόνο το γεγονός ότι ψέματα για να υποκλέψει τις ψήφους των ευκολόπιστων πολιτών. Ευτυχώς
ψήματα που μας πάρα πολλά. Και κρίμα, γιατί υπάρχουν κρίματα και σχέσεις, δεν κοστολογούνται αυτή τη στιγμή. Κόστησαν στη χώρα, στην οικονομία. Κόστησαν στον κάθε πολίτη, στην κάθε οικογένεια ξεχωριστά. Αποδεικνύεται ότι τα συγκεκριμένα ψέματα για πρώτη φορά έχουν τόσο μεγάλο κόστος. Και εξευτέλισαν και ευτέλισαν τον πολιτικό διάλογο και τον πολιτικό κόσμο και ευτυχώς που εμείς είπαμε και ξαναλέμε την αλήθεια. Σε 7 μήνες απέδειξε πως κανένας πια δεν μπορεί να τον πιστεύει. Προεκλογικά δεσμευόταν να αρχίσει το μνημόνιο με ένα νόμο άρθρο. Μετεκλογικά βύθισε τη χώρα στο χάος, έφερε το δικό του μνημόνιο, Τσίπρα Καμένου, και το μνημόνιο αυτό είναι το πιο επώδυνο και το πιο άδικο απ' όλα. Και το αναγνωρίζει και ο ίδιος. Χθες μας είπε ότι ναι, το έφερα, το ψήφισα, αλλά καλύτερα να μην εφαρμοστεί. Μα τότε αναρωτιέται ο πολίτης γιατί το έφερε, γιατί το ψήφισε, γιατί δεν πάλεψε ακόμα περισσότερο και δεν διαπραγματεύτηκε. Και πρέπει να σας πω ότι επικοινωνιακά του βάζω άριστα. Διότι για πρώτη φορά δεν κρίνουμε τα αποτελέσματα μιας διαπραγμάτευσης, αλλά κατάφερε να πείσει τους πολίτες ότι η διαπραγμάτευση ήταν καλή γιατί κράτησε πολύ καιρό. Και γιατί έγινε και 17 ώρες. Δεν έχουν σημασία τα αποτελέσματα. Δεν έχει σημασία αν αυτή η καθυστέρηση και η παλινοδία μας κόψε πάνω από 90 δις. Δεν έχει σημασία πώς έφερε το μνημόνιο και το υπέγραψε. Διότι εγώ αναρωτιέμαι κιόλας από τη χθεσινή συνέντευξη ότι αφού ήταν που ήταν έτσι το μνημόνιο, γιατί δεν πήγε πριν σε εκλογές. Γιατί το υπέγραψε και μετά πάει στις εκλογές. Αφού μας λέει ότι είχε την εντολή, γιατί δεν νομιμοποίησε την εντολή πριν το υπογράψει. Γιατί έκανε το δημοψήφισμα. Γιατί έσυρε τον κόσμο σε ένα διχαστικό τέτοιο δημοψήφισμα και με αστεία επιχειρήματα. Προεκλογικά πουλούσε, όπως θυμάστε, το δίθεν πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης σε κάθε πολίτη που είχε ανάγκη. Επισημαίνω ότι εμπορεύτηκε την ανάγκη του κάθε πολίτη ψηφοφόρου. Επισημαίνω ότι του έφτιαξε ένα ροζ συννεφάκι στο μυαλό του, το οποίο ο πολίτης εύκολα το δεχότανε γιατί το συνέκρινε με πεπραγμένα δικά μας. Σήμερα όμως έχει να συγκρίνει πεπραγμένα δικά του με αυτά που έλεγε και πεπραγμένα δικά του με πεπραγμένα δικά μας. Ο ίδιος σήμερα μας λέει ότι αυτός ο δρόμος είναι μονόδρομος και έχει άλλα περιθώρια. Γι' αυτό ακριβώς και μετεκλογικά δεν ανταποκρίθηκε ούτε σε ένα σημείο των όσων μας είπε τόσο καιρό. Δεν αφήρμοσε τίποτα από όσα έλεγε. Ούτε για τη μείωση φόρων, ούτε για τον ένθια, ούτε για τον κατώτατο μισθό, ούτε για τη 13η σύνδεξη, ούτε για την στήριξη των ανέργων. Με ψέματα αντιμετώπισε επίσης και τις αποκαλύψεις για τα σχέδια εξόδου από το ευρώ. Θυμάστε, γιατί πρέπει να τα θυμίζουμε στους πολίτες, στη συνέντευξή του στην ΕΡΤ, που έλεγε πως δεν υπήρχε πλάν B. Βεβαίωνε πως το μόνο που είχε ζητήσει ήταν μια ανάλυση τότε των επιπτώσεων από ένα Brexit, για να ξέρει και να έχει διερευνήσει. Λίγο αργότερα, μερικές μέρες, μιλώντας στη Βουλή, ομολογούσε όχι μόνο πως υπήρχε πλάν B, αλλά ότι ο ίδιος είχε δώσει τη σχετική εντολή στον Υπουργό Οικονομικών να προχωρήσει στο πλάν B και στη διερεύνηση. Και πρέπει να σας πω ότι όλοι οι υπουργοί οφείλουν πολλές φορές να διερευνούν τα διάφορα σενάρια, αλλά όχι με την παρέα τους και τους κολλητούς τους ξένους, αλλά με τους θεσμικούς παράγοντες του κράτους. Αλίμονο αν ο Υπουργός Αμήνης θέλει να ερευνήσει ένα σενάριο και αρχίζει να φέρνει ξένους ή από τους όμορους χώρες για να αναλύσουμε το τι θα γίνει αν γίνεται υπάρξει επίθεση ή κάποια κίνηση σε κάποια μέρη της Ελλάδας. Αναρωτιέται λοιπόν κανείς, δεν μπορούσε ο κύριος Βαρουφάκης αυτή την ανάλυση και τη διερεύνηση να την κάνει με τους θεσμικούς κρατικούς λειτουργούς? Δεν τους είχε καμία εμπιστοσύνη και έπρεπε να φέρει τον Γκαλμπρέιθ και όλους οι οποίοι, ενώ δείχνουν ότι εκπροσωπούν τα διάφορα φαντς, θα ξέρουν πώς η Ελλάδα θα κινηθεί αμυντικά σε περίπτωση επιθετικής τέτοιας κίνησης από τους καιροσκόπους. Μα αυτοί τα λένε στους καιροσκόπους. Αυτούς έφερε. Εμπιστεύτηκε πολύ περισσότερο τους ξένους από τους Έλληνες. Άρα λοιπόν μπαίνει ένα πολύ μεγάλο ερώτημα. Γιατί άλλα
τη μία και άλλα την άλλη και μάλιστα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, γιατί να πει τόσα ψέματα, γιατί ο κύριος Βαρουφάκης συνεχώς μιλάει, λέει, και ο κύριος Τσίπρας το μόνο που βρήκε να πει ήταν εχθές ότι έχασε την αξιοπιστία του και δεν τον ήθελε άλλον. Καλύπτει κανείς κανέναν? Πρέπει να έχουμε ερωτηματικά για αυτά και πρέπει και να τα ψάξουμε, γιατί πολύ έτσι εύκολα προσπάθησε χθες να τα προσπεράσει. Σε όλο το διάστημα εκείνο, θυμάστε, ρητά, κατηγορηματικά και δημόσια με συνεντεύξεις διαβεβαίωνε ότι δεν θα κάνει δημοψήφισμα, ούτε βέβαια και εκλογές. Και τελικά και δημοψήφισμα κάνει και εκλογές κάνει. Που κανείς δεν μπορούσε να εξηγήσει γιατί χρειαζόντουσαν και τα δύο. Με τον ίδιο τρόπο, με ψέματα και πονηριές, αντιμετώπισε και τους συντρόφους του. Και εγώ θέλω να σας πω κιόλας ότι επειδή πολλοί αναφέρονται στον τρόπο έκφρασης το δικό μου, ότι εγώ έτσι συνεχίζω να εκφράζομαι, δεν είμαι δήθεν όπως είναι αυτός και δεν πρόκειται να πω ψέματα όπως είπε αυτός. Θα λέω την αλήθεια με το στυλ το νεοδημοκρατικό που έχει το δικό μου ήθος και που με έχει διδάξει η Νέα Δημοκρατία. Και γι' αυτό μετά από όλα αυτά αναρωτιόνται πολλοί, υπάρχουν άλλοι Έλληνες πολίτες που θέλουν να τον ακούνε, που θέλουν να τον πιστεύουν, που θέλουν να τον εμπιστεύονται στην παρούσα φάση? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δυστυχώς η κυβέρνηση αυτή, η ΣΥΡΙΖΑ, έκοψε τα πόδια της χώρας την ώρα που πήγαινε να περπατήσει. Την ώρα που με πολλές προσπάθειες πενταετίας και με την κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, με την κυβέρνηση Σαμαρά Βενζέλου, η χώρα είχε απομακρυνθεί από το Brexit και είχε φύγει από την εθνική περιπέτεια. Προκάλεσε αυτή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ τεράστιο κόστος στη χώρα, στην οικονομία, στην κάθε οικογένεια, στον κάθε πολίτη που καλείται να έρθει να ψηφίσει. Θα σταθώ σε συγκεκριμένα σημεία τα οποία πρέπει να αναφέρονται, τα οποία είναι γνωστά, αλλά επειδή η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης, καλό είναι να τα αναφέρουμε συνεχώς. Πρώτον, στους 7 μήνες της κυβέρνησης Τσίπρα Καμένου, το τραπεζικό σύστημα χτυπήθηκε άγρια. Οι καταθέσεις μειώθηκαν κατά 50 δις ευρώ και η ανακεφαλοποίηση των τραπεζών που έγιναν απόφευτη μετά τα capital control θα κοστίσει στους φορολογούμενους 25 δις ευρώ. Δεύτερον, από τις αρχές του χρόνου υπάρχει μια νέα έξαρση της ανεργίας σύμφωνα με τα επίσημα δικά τους στοιχεία, με ορατό τον κίνδυνο να αυξηθεί ακόμα περισσότερο μόλις τελειώσει η τουριστική περίοδος. Ήδη τον περασμένο Ιούλιο η απασχόληση μειώθηκε κατά 16.500 θέσεις εργασίας και αυτό είναι το πιο αρνητικό ρεκόρ στο διάστημα της τελευταίας 15ετίας. Τρίτον, μετά την ανάκαμψη που πετύχαμε το 2014, η οικονομία κατρακύλησε ξανά στην ύφεση. Από την πρόβλεψη για ισχυρή ανάπτυξη 2,5% πέσαμε σε ύφεση που θα ξεπεράσει το μείον πλην 2%. Και αυτό μεταφράζεται σε νέα ανεργία και σε νέα φτώχεια. Τέταρτον, η οικονομία που τα δύο προηγούμενα χρόνια είχε πετύχει σημαντικά πρωτογενή πλεονάσματα βυθίστηκε ξανά στα πρωτογενή ελλείμματα. Και αυτό σημαίνει νέα λιτότητα. Πέμπτον, η κυβέρνηση είχε φτάσει στο σημείο να πληρώνει μόνο μισθούς και συντάξεις. Σκούπισε τα ταμιακά διαθέσιμα κρατικών φορέων και επέβαλε εσωτερικό αναγκαστικό δανεισμό. Και αυτό είναι απόδειξη ανεπάρκειας, ανευθυνότητας και αποτυχίας. Έκτον, ενώ από τα τέλη του προηγούμενου χρόνου είχε αρχίσει να ζωντανεύει η αγορά, σήμερα έχει παγώσει πλήρως. Ενώ είχε εκδηλωθεί έντονο ενδιαφέρον για νέες επενδύσεις, τώρα δυστυχώς εκατοντάδες επιχειρήσεις προσπαθούν να μεταφέρουν την έδρα τους στο εξωτερικό. Και αυτό σημαίνει πως χάνονται έσοδα για το κράτος και θέσεις εργασίας για τον κόσμο. Έβδομον, ο δείκτης οικονομικού κλίματος πάει από το κακό στο χειρότερο. Το χρηματιστήριο κατέρευσε, το σπρέν των ελληνικών ομολόγων εκτινάθηκε ακόμα πιο ψηλά, η Ελλάδα απομακρύνθηκε ακόμα πιο πολύ από τις διεθνείς αγορές. Και εδώ ρωτάμε τον Πρωθυπουργό, αλήθεια,
όταν μας έλεγε ότι θα βαράει τα νταούλια και θα χορεύουν οι αγορές, δικιά του η έκφραση, και τότε δεν ενοχλούσαν κανένα αυτές οι εκφράσεις, ούτε αυτά που είχε πει στη Ρόδο, αντιθέτως σε θεωρούντο πάρα πολύ ωραία και χιουμοριστικά. Όταν λοιπόν τα έλεγε αυτά, τα πίστευε. Αν δεν τα πίστευε, εξαπατούσε τον κόσμο. Προσπαθούσε να τον εξαπατήσει. Ήταν ζήτημα τελικά ασχετοσύνης ή απόπειρα εξαπάτησης. Γιατί και στα δύο έχει ευθύνες. Και να σας πω και κάτι, επειδή δείχνει λίγο αφελής. Αναρωτιέμαι, και μάλιστα προσπαθεί να το περάσει και ως προτέρημα αυτή την αφέλεια. Αναρωτιέμαι, η αφέλεια σε τόσο κρίσιμες περιπτώσεις σε πρωθυπουργό είναι προτέρημα? Μπορεί να καταγράφεται θετική δημοφιλία επειδή είναι αφελής? Και αν είναι αφελής και έχει θετική στο δημοφιλία, μπορεί να ζητά να τον εμπιστευτούμε και να τον ψηφίσουμε? Πρέπει να μας απαντήσει και πρέπει να τον πιέσουμε σε αυτά για να απαντήσει. Το συμπέρασμα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι ότι οι 7 μήνες της κυβέρνησης Τσίπρα-Καμένου κόστησαν πολύ βαριά στη χώρα, στην οικονομία, στον κάθε πολίτη. Και αυτό πρέπει να το λέμε σε κάθε μας πρόταση. Για να καταλάβει ο πολίτης ότι όλα αυτά δεν είναι κάτι αφηρημένο και αόριστο. Αυτόν αφορούν. Οι πολίτες θα ξαναπληρώσουμε. Δεν αφορούν τον Τσίπρα και τον Καμένο. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει ο πολίτης να καταλάβει, από την ανακεφαλοποίηση των τραπεζών επιβάρυνση 25 δις. Από την επιστροφή στην ύφεση επιβάρυνση 11 δις. Από την επιστροφή στα ελλείμματα επιβάρυνση 8 δις. Από τις ληξιπρόθεσμες οφειλές του δημοσίου επιβάρυνση 8 δις. Για την επιστροφή όσων αφαιρέθηκαν από τους κρατικούς φορείς επιβάρυνση 7 δις. Μα αυτά είναι δις. Δεν μιλάμε για φασολάκια. Και πρέπει ο πολίτης να τα καταλάβει. Σε οποιαδήποτε κοινωνική ομάδα και αν σήμερα ανήκει, και να καταλάβει ότι αυτά αυτόν βαρύνουν. Σε αυτόν πάει αυτός ο λογαριασμός. Ο λογαριασμός που ο αφελής κύριος Τσίπρας ή άσχετος ή μην πω πάλι ψευτράκος και παρεξηγηθούμε, είπε όλα αυτά που είπε και υποσχέθηκε. Μέσα δηλαδή σε αυτούς 7 μήνες τελικά έγραψε παγκόσμιο ρεκόρ. Ποτέ άλλοτε κανένας άλλος πρωθυπουργός δεν κατάφερε τόσο μεγάλο κακό σε τόσο λίγο χρόνο. Εάν στο βραβείο Guinness υπήρχε τέτοιο βραβείο, είναι σίγουρο ότι ο κύριος Τσίπρας θα το είχε σαρώσει μακράν. 7 μήνες τίποτα δεν πήγε καλά. Και τίποτα δεν έγινε όπως ο ίδιος υποσχόταν. Ούτε στην οικονομία, ούτε στην κοινωνία. Και πάλι με αφέλεια αναρωτιέται, καλά όλα τα δεινά από μένα με 7 μήνες? Δεν του έχει μάθει κανείς ότι μπορεί τα πάντα να χαλάσουν και να γκρεμίσουν σε χρόνο μηδέν, αλλά για να τα ξαναχτίσουμε θέλουμε πάρα πολύ χρόνο. Και αυτός ο χρόνος είναι κοστοβόρος όταν ξαναχτίζουμε, διότι έχει δυναμητήσει τις σχέσεις μας και μεταξύ της πολιτικής και των πολιτών και μεταξύ της Ελλάδας με την Ευρώπη και μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων. Και αυτό ήταν ένα κέρδος, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ήταν ένα κέρδος ότι πήρε 251 ψήφους σε ψηφοφορία στη Βουλή, που θα μπορούσε να είχε ανοιχτεί και να γίνει εθνικός ηγέτης, να είχε ανοιχτεί σε όλες τις πολιτικές δυνάμεις. Ανταυτού προτίμησε να προχωρήσει ολομόναχος. Σκέφτηκε ότι η Βουλή είναι Κουμουνδούρου. Σκέφτηκε ότι η Ελλάδα είναι Κουμουνδούρου. Και θέλησε τα εσωτερικά του ζητήματα να τα φέρει στην κεντρική πολιτική σκηνή και να τα λύσει με εθνικές εκλογές, πηγαίνοντας τη χώρα πίσω. Γι' αυτό και πρέπει να σας πω ότι εμείς έχουμε και πρέπει να έχουμε την πρόταση έτοιμη για το πώς θα αντιδράσουμε την ώρα που ο κόσμος θα μας εμπιστευτεί. Η οικονομική πολιτική μετά τις εκλογές ούτως ή άλλως θα υπαγορεύεται σε ένα μεγάλο βαθμό από την ανάγκη υλοποίησης των δεσμεύσεων που ανέλαβαν Τσίπρας Καμένος και δέσμευσαν τη χώρα με αυτό το νέο μνημόνιο. Είναι κρίσιμο για μας να μην επιβαρυνθεί ακόμη περισσότερο η χώρα, η οικονομία, η κοινωνία.
Είναι κρίσιμο να βγούμε από το πλαίσιο αυτών των μνημονίων μια ώρα αρχίτερα, εφαρμόζοντας αυτά τα οποία θεωρούμε ότι ψηφίστηκαν όσα είναι σωστά, όπως είναι οι μεταρρυθμίσεις, που τις πιστεύουμε, που πολλές από αυτές ξεκινήσαμε, που άλλες ήμασταν έτοιμοι να ξεκινήσουμε και που αυτός όχι μόνο δεν πιστεύει, αλλά έκανε τα πάντα για να τις σταματήσει. Είναι χρέος μας, εφόσον οι δημοσιονομικοί στόχοι έχουν τεθεί, να βρούμε, αφού είναι εθνική πολιτική, τους τρόπους με τους οποίους θα τους ικανοποιήσουμε και θα τους υλοποιήσουμε. Και είναι και χρέος μας να αντικαταστήσουμε τα όποια ηφαισιακά μέτρα έχουν πάρει και έχουν δεσμευτεί με μέτρα αναπτυξιακά, τα οποία είναι της εθνικής πολιτικής. Για να τα καταφέρουμε όμως όλα αυτά, ένα είναι περισσότερο από βέβαιο, ότι απαιτείται πολιτική σταθερότητα. Και για να έχουμε πολιτική σταθερότητα δεν γίνεται να έχουμε 2-3 φορές το χρόνο εκλογές. Πρέπει να βρούμε τις συνθέσεις, τις συνενέσεις, τις συνεργασίες, να πούμε όχι στα διχαστικά παιχνίδια και στις πολιτικές μεθοδεύσεις. Με μια κουβέντα, τι απαιτείται, η Νέα Δημοκρατία να είναι πρώτο κόμμα, να έχει κεντρικό ρόλο στη διαμόρφωση της πολιτικής και να μπορεί να τρέξουμε, να μην χαθεί άλλος χρόνος, να τρέξουμε πιο γρήγορα, να πάμε πιο δυνατά. Γιατί η Ελλάδα χρειάζεται να αποκτήσει ξανά τη σταθερότητα, τη σιγουριά, την εμπιστοσύνη που γκρέμισε η κυβέρνηση Τσίπρα. Χρειάζεται να ανταποκριθεί άμεσα στις προκλήσεις των καιρών, να προχωρήσει γρήγορα στην ανακεφαλοποίηση των τραπεζών, να επισπεύσει την απορρόφηση των πόρων του νέου ΕΣΠΑ, να επιταχύνει τις διαδικασίες για την αξιοποίηση του πακέτου Γιούνκερ, και για όλα αυτά ακριβώς χρειάζεται σταθερότητα. Χρειάζεται την ασφάλεια, χρειάζεται την εμπιστοσύνη που έχασε. Μόνο έτσι μπορούν να γυρίσουν πίσω οι καταθέσεις, μπορεί να σταματήσει η φυγή επιχειρήσεων και να ξαναζωντανέψει ξανά το ενδιαφέρον για νέες επενδύσεις και νέες επιχειρήσεις. Άρα, στόχος της πολιτικής μας είναι να φύγουμε το ταχύτερο δυνατό, όσο πιο γρήγορα γίνεται, από το νέο κύκλο ύφεσης που τον έφεραν οι ανεύθυνοι χειρισμοί της κυβέρνησης Τσίπρα Καμένου. Να σταματήσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται τα νέα λουκέτα και τη νέα έκρηξη ανεργίας. Να βρεθούμε ξανά με ρυθμούς ανάπτυξης και τόνος της απασχόλησης. Στόχος μας είναι να πάρει μπροστά δηλαδή η πραγματική οικονομία. Να υπάρξει επανεκκίνηση της οικονομίας στο ταχύτερο δυνατόν, να έχουμε νέες επενδύσεις, νέες επιχειρήσεις, νέες θέσεις δουλειάς. Και όλα αυτά η Νέα Δημοκρατία και τα ξέρει και τα θέλει και τα μπορεί. Και το λέω καθαρά. Ο ΣΥΡΙΖΑ δείχνει ούτε να το ξέρει και να κλείνει επιχειρήσεις, ενώ η Νέα Δημοκρατία ξέρει να ανοίγει επιχειρήσεις, και είναι μια μεγάλη διαφορά που αφορά κάθε οικογένεια και κάθε πολίτη. Όλες οι μεγάλες επενδύσεις στη χώρα έχουν την υπογραφή της Νέας Δημοκρατίας. Σκοπός μας λοιπόν είναι να χτίσουμε ένα νέο αναπτυξιακό πρότυπο που θα αξιοποιεί τη γεωπολιτική θέση της χώρας και θα κρίνει ανταγωνιστικά τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα. Για το σκοπό αυτό χρειάζονται μεγάλες διαφορετικές αλλαγές. Πρώτα απ' όλα στο κράτος, έτσι ώστε ο ρόλος του να είναι κυρίως επιτελικός, ρυθμιστικός και υποστηρικτικός της ανάπτυξης. Χρειάζεται αναδιοργάνωση της διοίκησης, βελτίωση των υπηρεσιών της προς τους πολίτες, ανάπτυξη του εκπαιδευτικού συστήματος, άμεση σύνδεση της εκπαίδευσης με τις ανάγκες της αγοράς, επιτάχυνση της απονομής δικαιοσύνης, υπεύθυνη μεταναστευτική πολιτική. Χρειάζονται ταυτόχρονα να προχωρήσουν όλα αυτά, χωρίς άλλη καθυστέρηση, που είναι οι πολύ μεγάλες αλλαγές με στόχο την ανάταξη της οικονομίας και την ανάταση της κοινωνίας. Με μεταρρυθμίσεις οι οποίες ενθαρρύνουν την επιχειρηματικότητα και προσελκύουν επενδύσεις, βελτιώνουν την ανταγωνιστικότητα, τονώνουν την εξωστρέφεια και υπηρετούν την κοινωνική και περιγραφική συνοχή της χώρας με σεβασμό πάντα στο περιβάλλον. Προτεραιότητές μας λοιπόν σε αυτό το δρόμο είναι να φτιάξουμε ξανά ένα φιλικό επιχειρηματικό επενδυτικό περιβάλλον, να αξιοποιήσουμε τη δημόσια περιουσία, να ενισχύσουμε τον ανταγωνισμό, την εξωστρέφεια και την ανταγωνιστικότητα και να ενισχύσουμε και να στηρίξουμε την αγροτική παραγωγή. Η στόχευσή μας είναι η σταδιακή μείωση των φορολογικών συντελεστών, που θα ξεκινήσει, όπως είχαμε πει και προηγουμένως, αμέσως μόλις σταθεροποιηθεί η οικονομία. Γιατί η Ελλάδα έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα σε πολλούς και σημαντικούς τομείς. Στον τουρισμό,
στην πρωτογενή παραγωγή, στη μεταποίηση αγροτικών προϊόντων, στις ιχθυοκαλλιέργειες, στην ενέργεια και το περιβάλλον, στις συνδυασμένες μεταφορές, στη φαρμακοβιομηχανία, στην ναυτιλία και τις δραστηριότητες που συνδέονται με αυτήν και βεβαίως τη μεγάλη μας πολιτιστική κληρονομιά. Για μας λοιπόν, το λέγαμε πάντα, η Ελλάδα δεν είναι μόνο το κέντρο, δεν είναι μόνο η Αθήνα, δεν είναι μόνο οι μεγάλες πόλεις, είναι η περιφέρεια, η ύπαιθρος, οι ακριτικές μας γωνιές. Και στόχος της πολιτικής μας είναι μια Ελλάδα που να στέκεται στα πόδια της και να έχει ισχυρή περιφέρεια και να έχει και ισχυρό πρωτογενή τομέα. Μια Ελλάδα που παράγει, εξάγει και προοδεύει. Μια Ελλάδα που δεν διώχνει τα παιδιά της, αλλά αντιθέτως δημιουργεί θέσεις δουλειάς και αξιοποιεί τη μόρφωσή τους και τις ευκαιρίες προκοπής. Και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι φυσικό να μας πούν ότι αυτοί εκφράζουν το νέο και ότι εμείς εκφράζουμε το παλιό. Και ήρθε και η ώρα αυτά να τα συγκρίνουμε και να τα ξεκαθαρίσουμε. Είναι νέο ο κρατισμός και η ύφεση? Γιατί εμείς εκφράζουμε τις επενδύσεις και την ανάπτυξη και τις εκφράζαμε από παλιά. Είναι νέο τα capital controls, γιατί εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να επιστρέψουμε στην κανονικότητα και να λειτουργούν οι τράπεζες ως εργαλείο για την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας. Η δική τους απειρία, η ανεπάρκεια, η ανευθυνότητα που αποδείξαν αυτούς τους μήνες είναι κάτι το νέο, γιατί για μας η ευκαιρία, η γνώση και η υπευθυνότητα είναι αυτό που χρόνια στηρίζουμε και που πιστεύαμε. Τι είναι το δικό τους νέο αλήθεια? Τα ψέματα που μας είπανε και προεκλογικά και μετεκλογικά? Γιατί το δικό μας, το παλιό που λένε, είναι η αλήθεια που τη λέγαμε και την υποστηρίζουμε και τη θέτουν οι πολίτες. Όμως σήμερα τελικά δεν είμαστε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης του 2014 που μοίραζε τα πάντα στους πάντες και που σκέφτεται, μαθαίνω, αν θα πάει ή δεν θα πάει. Εμείς του λέμε ότι θα πάμε και θα παρουσιάσουμε το δικό μας αληθινό, ουσιαστικό, πραγματικό πρόγραμμα. Επιτρέψτε μου να σας θυμίσω ότι προσωπικά πιστεύω ότι στην έκθεση της Θεσσαλονίκης έκαναν πραγματικό ρυφηφή για τις ψήφους των Ελλήνων πολιτών. Αυτή θα έλεγα ότι ήταν η πραγματική έκφραση της συμπεριφοράς τους. Γνώριζαν ότι έλεγαν ψέματα. Εν πάση περιπτώσει, 7 μήνες από τότε ο κόσμος τους είδε, τους έμαθε. Σήμερα όλοι οι Έλληνες γνωρίζουν τι έλεγε προεκλογικά, τι κάνει μετεκλογικά. Ξέρουν ότι από όλα όσα έλεγε, τίποτα δεν ισχύει και τίποτα δεν αυσιόρθιο. Ο κόσμος πλήρωσε πολύ ακριβά τα πειράματα Τσίπρα Καμένου και θα τα πληρώσει δυστυχώς ακόμα πιο ακριβά τους μήνες που έρχονται, γιατί ο λογαριασμός μας τον αφήνουνε. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που δραπετεύουν τώρα. Ας σκεφτούν οι πολίτες γιατί δραπετεύουν, ακριβώς γιατί βιάζονται να φύγουν πριν έρθουν οι λογαριασμοί για το ένφια, για το φόρο, για την παιδεία, για το 13%, για το 23% ΦΠΑ και για όλα τα σχετικά. Βιάζονται να φύγουν πριν ο κόσμος νιώσει τις συνέπειες της ασυνέπειάς τους στην τσέπη του ο κάθε πολίτης. Αν μπορούσαν να κάνουν και 30 Αυγούστου εκλογές, θα τις είχαν κάνει. Και δεν τους ενδιαφέρει αν ο προεκλογικός διάλογος θα ήταν 10 μέρες ή 15. Ευτυχώς που το Σύνταγμα προβλέπει και κάποιες προθεσμίες. Αλλιώς να ξέρετε, όπως το σκεφτόταν από τις 12 Ιουλίου και μας κορόιδευε ότι η συμφωνία θα έρθει μετά τις 20, όπως δημόσια έλεγε, και μπορούσε σεβόμενος στα μπάνια του λαού να λέει και στους βουλευτές ότι δεν υπάρχει περίπτωση για 15 Αύγουστο τίποτα, έτσι είχε στο μυαλό του ότι θα προχωρήσει για πολύ σύντομες γρήγορες εκλογές. Εμείς, θέλω να είμαι ξεκάθαρος, δεν πρόκειται να μοιράσουμε κάλπικες υποσχέσεις. Θα λέμε την αλήθεια και τίποτα παραπάνω. Όπου και όσο μπορούμε θα παλέψουμε να βελτιώσουμε την κατάσταση. Γιατί δεν κυβερνιέται ένας τόπος με ψέματα. Δεν βγαίνει η χώρα από την κρίση με ψέματα. Και αν ακόμα πει κάποιος ψέματα και κερδίσει την εμπιστοσύνη των πολιτών, σε 6 μήνες αμέσως τη χάνει. Και όπως βλέπετε, η τετραετία που σου δίνει ο κόσμος με την ψήφο του γίνεται 7μηνο. Και φεύγεις τρέχοντας. Γι' αυτό πρέπει να πάμε με την αλήθεια στον κόσμο.
Γι' αυτό πρέπει να τους πούμε σε αυτές τις δύσκολες ώρες που περνάει η κοινωνία μας ότι εμείς τους εγγυόμαστε υπευθυνότητα, σιγουριά, εμπιστοσύνη. Αυτά είναι τα ζητήματα του πολίτη άλλωστε. Και αυτά τα ζητήματα τα εγγυόμαστε όλοι μαζί και ο καθένας ξεχωριστά στο νομό του, στο καφενείο του, στο χώρο δουλειάς. Η Νέα Δημοκρατία ήταν, είναι και θα παραμείνει η μεγάλη εθνική παράταξη. Η παράταξη της εθνικής ευθύνης, των μεγάλων πολιτικών επιλογών και των ιστορικά δικαιωμένων εθνικών επιλογών. Είναι η δύναμη που έβαζε πάντα πλάτη στη χώρα για τα αδιέξοδα που προκαλούσαν. Η παράταξη που έχει στο επίκεντρο της πολιτικής της τον άνθρωπο, τις ελευθερίες, τα δικαιώματά του. Εμείς βάλαμε την Ελλάδα στην ευρωπαϊκή οικογένεια και το ευρωπαϊκό χαρτί δεν το χαρίζουμε σε κανένα. Το γήπεδο της Ευρώπης, ιδιαίτερα στον κύριο Τσίπρα, δεν του το αφήνουμε να παίξει. Εμείς κρατήσαμε την Ελλάδα στην Ευρωζώνη και δεν θέλουμε να πάνε χαμένες οι θυσίες των Ελλήνων πολιτών. Είναι θεμελιώδης επιλογή δικιά μας η παραμονή στην Ευρωζώνη και την αναλάβαμε με πολιτικό κόστος και με πολύ μεγάλη συζήτηση αν θα έπρεπε να δώσουμε στήριξη ή όχι στην κυβέρνηση η οποία προχώρησε σε αυτό το μνημόνιο. Η Νέα Δημοκρατία λοιπόν βάζει, όπως λέει και στην ιδρυτική της διακήρυξη, τα πραγματικά συμφέροντα του έθνους πάνω απ' όλα. Εκφράζει τη σύγχρονη ευρωπαϊκή κεντροδεξιά. Ακολουθεί το δρόμο, το μεσαίο δρόμο, το δρόμο που αποκλείει τα άκρα, που μπορεί όμως να συναντιέται με όλες τις δημοκρατικές φωνές, να συζητά μαζί τους και να δέχεται να συνδιαμορφώσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο μας βγάζει από την κρίση εφόσον στηρίζεται σε πραγματικά δεδομένα. Παλεύει για όλους τους Έλληνες και όλες τις Ελληνίδες, για τις νέες και τους νέους μας, αλλά και για τους συνταξιούχους, για κάθε επαγγελματική και κοινωνική ομάδα, για κάθε οικογένεια, για κάθε πολίτη. Γι' αυτό η Νέα Δημοκρατία είναι ένα πολύ μεγάλο κόμμα, που όπως ορίζεται στην ιδρυτική διακήρυξη, καλύπτει το χώρο από την άκρα δεξιά μέχρι την αριστερά. Και σε όλους αυτούς χωράμε όλοι. Δεν χωρούν αποκλεισμοί, δεν χωρούν πικρίες, δεν χωρούν διαμαρτυρίες, δεν χωρούν στενοχώριες. Και κυρίως η ψήφος των πολιτών πρέπει να είναι ψήφος εμπιστοσύνης. Δεν μπορεί να είναι ψήφος μαρτυρίας με το θυμικό. Γιατί έτσι πήγαν και το Γενάρη και το πληρώσαμε όλοι μαζί πάνω από 90 δις. Με σιγουριά, με ηρεμία, με τον αέρα του κόμματος το οποίο δίνει την ευκαιρία στη χώρα να μείνει στην Ευρώπη, θα απευθυνθούμε σε όλους τους πολίτες. Γιατί ξέρετε, η επιτυχία της παράταξής μας είναι επιτυχία της Ελλάδας. Πραγματικά συνδυάζουμε την επιτυχία αυτή, γιατί εμείς πιστεύουμε ότι από τη νίκη της Νέας Δημοκρατίας δεν θα κερδίσουν οι νεοδημοκράτες, θα κερδίσουν όλοι οι Έλληνες. Θα κερδίσει η ίδια η Ελλάδα. Είναι ιστορική επιταγή, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και εμείς θα ανταποκριθούμε θετικά και νικηφόρα και θα σηκώσουμε και πάλι τη σημαία της χώρας μας να κυματίζει υπερήφανα σε όλη την Ευρώπη, ώστε πράγματι να καταλάβουν ότι η Ελλάδα γύρισε σελίδα μετά τις εκλογές που θα προκηρυχθούν. Σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο. Και είμαι σίγουρος ότι όλοι θα κάνουμε αυτά που πρέπει. Καλή δύναμη. Λοιπόν,